πάλι δεν θα αρέσει το κραγιόν στον αδερφό μου, αλλά τώρα τι να κάνουμε, το σημαντικό είναι ότι με βλέπει. Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού εδώ του Κάντι Σπίκι καναλιού και θέλω να σας πω ότι αυτό που είδατε στον τίτλο δεν είναι clickbait, δεν είναι phishing, δεν είναι τίποτα πώς και όπως τα λένε και δεν ξέρω, είναι αλήθεια. Εμένα που με βλέπετε με έχει κυνηγήσει τάρανδος. Γιατί δεν είμαι ένας φυσιολογικός άνθρωπος να με κυνηγήσει μια γάτα, ένα σκύλος, μια χήνα. Ψέματα, χήνες με έχουν κυνηγήσει. Άλλο story time αυτό. Η ιστορία είναι σύντομη, γελία όπως εγώ και αξιοσημείωτη γενικότερα. Πριν από κάποια χρόνια, νομίζω το 2017, είχα μετακομίσει σε ένα σπίτι, γιατί σας έχω εξηγήσει εδώ την κατάσταση στη Σουηδία, δηλαδή έτσι μετακομίζουμε όσο συχνά κάποιοι άλλοι αλλάζουν, βγάζουν τα χαλιά, βάζουν τα καλοκαιρινά κτλ. Είχα λοιπόν μετακομίσει και επί τη ευκαιρία είχαν έρθει κάποιοι φίλοι, έτσι να πεις να κάτσουμε, να πούμε μία μαλακία, να χαρούμε για το καινούργιο μου σπίτι. Όποιος επίσης με ξέρει θα ξέρει ότι το μαγείρεμα και εγώ δεν έχουμε ιδιαίτερα καλή σχέση. Το φαγητό και εγώ γενικότερα έχουμε πάρα πολύ καλή σχέση, αλλά με το μαγείρεμα δεν τα πάω καλά. Μαγειρεύω για τον εαυτό μου για να επιβιώνω, αλλά δεν μαγειρεύω για άλλους. Τι θα έκανα λοιπόν για τους φίλους μου που ήρθαν στη γιορτή αυτή, στη σχόλη, στη χαρά? Θα τους έλεγα φάτε το φαγητό που σας μαγείρεψα και αρχίστε να ψοφολογάτε ένας-ένας? Όχι, δεν θα ήταν σωστό εκ μέρους μου. Τι να έκανα λοιπόν? Είπαμε να κάτσουμε εκεί γύρω-γύρω, να πιούμε τα ποτάκια μας και να παραγγείλουμε πίτσες. Ο τρόπος με τον οποίο παραγγέλνεις πίτσες στην Σουηδία είναι να παραγγείλεις τις πίτσες και θα σου πούνε, ξέρω εγώ, ανάλογα με την ποσότητα παραγγέλνεις, σε 10 λεπτά, σε 15 λεπτά πας και τις παίρνεις. Είχα λοιπόν μια ωραία πιτσαρία σχετικά, decent, όχι τίποτα extravagant, πολύ κοντά στο σπίτι μου, από την πίσω μεριά όπως περπατούσες, 5 λεπτά περπάτημα και έπαιρνες τις πίτσες. Λέω παιδιά, οκ, ένα λεπτό, να πάω λοιπόν να πάρω τις πίτσες τώρα που ήρθε η ώρα. Λέω, θα έρθει κανείς μαζί μου, δόξα τω Θεώ ήρθε η Ήριδα, η φίλη μου, γεια σου Ήριδα. Λέμε, ας πάρουμε λοιπόν μαζί τις πίτσες, να κάνουμε και ένα τσιγάρο, καταλαβαίνετε δεν καπνίζω, αλλά η ιδέα θέλω να πιάσετε την ιδέα, γιατί δεν υπάρχει κάπνισμα μες στα σπίτια. Ξεκινάμε λοιπόν, περπατάμε, λέμε τα δικά μας, παίζει να ήταν ας πούμε και Φεβρουάριος, παίζει. Περπατάμε λοιπόν, παίρνουμε τις πίτσες, ήταν 7 πίτσες, έτσι σχετικά μεγάλα κουτιά, τις είχαμε και λίγο μοιρασμένες, να κρατάω λίγες εγώ, λίγες η Ήριδα και αρχίζουμε το δρόμο της επιστροφής. Πίσω λοιπόν από το σπίτι και κατά μήκος αυτού του δρόμου προς και από την πιτσαρία έχει κάποια γήπεδα ποδοσφαίρου, όπου γενικότερα άνθρωποι τρέχουν, παιδιά παίζουν, κάνουν προπονήσεις και διάφορα. Και σε σχέση με το δρόμο υπάρχει ένα σειρματόπλεγμα, ας το πούμε, τείχο-σειρματόπλεγμα που χωρίζει τα γήπεδα από το δρόμο. Και για την ασφάλεια των παιδιών και γενικότερα ρε παιδί μου για να μην είναι ένα με το δρόμο. Φυσικά υπάρχουν τα αντίστοιχα ανοίγματα για να έχεις πρόσβαση μέσα σε αυτά τα γήπεδα. Πίσω και πάνω από τα γήπεδα υπάρχει δάσος και άλλα σπίτια στο βάθος. Ωραία. Να πω και σε αυτό το σημείο ότι στη Σουηδία, δόξα τω Θεώ, δεν υπάρχουν αδέσποτα ζώα. Αν δηλαδή πιάσει το μάτι σου να τρέχει κάτι, δεν είναι γάτα, είναι λαγός. Θα πω ότι καλή ώρα, είδαμε λοιπόν κάτι έτσι ένα λαγό, λέω της Ήριδας, αχ κοίτα εργαμότο, ένας λαγός εκεί στο γρασίδι, τι γλυκά, τι χαριτωμένα, τι ωραία που στη Σουηδία βλέπεις λαγούς. Και βλέπουμε σε μια απόσταση κάπως να έρχεται πίσω από το λαγό ένα μικρό αλογάκι. Και λέω, όχ, άλογο, δεν το πιστεύω, φοβερό το παιδί της πόλης, κάθε φορά που βλέπω λουλούδια και ζώα χαίρομαι. Και λέω, τέλεια, κοίτα το μικρό το αλογάκι, ταυτόχρονα εμείς προχωρούσαμε όμως και το αλογάκι προχωρούσε και αυτό προς το μέρος μας, από τη μεριά των γηπέδων. Έτσι όπως πλησιάζουμε, της λέω, ρε Ήριδα, λίγο άσχημο είναι αυτό για αλογάκι. Ναι, είναι λίγο άσχημο. Ρε Ήριδα, αυτό δεν μοιάζει για αλογάκι. Ναι, όντως δεν μοιάζει για λογάκι. Ρε, μήπως είναι τάρανδος? Ρε, εσύ, αυτό πρέπει να είναι τάρανδος. Πολύ ωραία. Έχουμε πλησιάσει, είμαστε πολύ χαριτωμένες. Βγάζουμε και μια φωτογραφία τον τάρανδο, γιατί είναι επίσης, ρε παιδί μου, φοβερό
event τώρα που είναι πίσω από το σπίτι μου ένας τάρανδος. Και εκεί που τον βγάζουν φωτογραφία και της λέω ρε εσύ, δεν πιστεύω να μπορεί να επιδείξει το σειρματόπλεγμα. Δεν πρόβλαβα να τελειώσω τη φράση, γιατί ο τάρανδος έκανε ένα ουουπ. Αυτό ρε παιδιά το φοβερό που αν το είχαμε δηλαδή σε αναρτήσεις αυτοκινήτων, θα ήταν σε αυτό που σπάει το κορμί, βλέπεις ρε παιδί με τους πρώτους αρθρούς ανεβαίνουνε και μετά σαν να μην έχει συμβεί τίποτα ακολουθούν και άλλες και ξεπερνάει ένα πάρα πολύ ψηλό εμπόδιο. Δεν μπορώ να σας το κάνω πιο λιανό και συνειδητοποιούμε λοιπόν ότι ο τάρανδος με εμάς με τις πίτσες έχουμε έρθει αντιμέτωποι. Και ο τάρανδος έχει φύγει λοιπόν, έχει επιδείξει σε δευτερόλεπτα αυτό το φράχτη και έρχεται μπροστά μας. Και λέμε μαλάκα την κάτσαμε και αρχίζουμε και τρέχουμε πανικόβλητες προς το σπίτι και ο τάρανδος χαριτωμένος όπως όλα τα ζωάκια όταν δει κάτι να τρέχει αρχίζει να κυνηγάει, να παίζει, προφανέστατα το θεώρησε παιχνίδι. Τρέχουμε με όλη μας τη δύναμη. Επίσης όσοι με ξέρετε ότι δεν είναι το δυνατό μου σημείο το κάρντιο. Να μου πεις κοπελιά τόση ώρα ποιο είναι το δυνατό σου σημείο? Να προκαλώ ταράνδους. Αρχίζουμε λοιπόν και τρέχουμε, προσεύχομαι να βρω τα κλειδιά της τσέπες μου και καταφέρνουμε οριακά και μπαίνουμε μέσα στο σπίτι. Εγώ με την Ήριδα κολλάμε την πλάτη μας στην πόρτα με το που κλείνει πίσω μας και λέμε σε όλους τους άλλους λες και είχαμε δει λιοντάρι, κάτωχρες, τρομαγμένες, λαχανιασμένες από αυτή τη φανταστική σουρεαλιστική εμπειρία που μόλις βιώσαμε και λέμε στους άλλους παιδιά, μας έχει κυνηγήσει ένας τάρανδος, έξω, και όλοι οι άλλοι είναι, λες και τους είπες ας πούμε, μοιράζουν 500 ευρώ, τρέξτε και είναι τι τάρανδος και εκεί που εμείς έχουμε σχεδόν με βουλοκαίρι κλείσει όλη την πόρτα και την έχουμε μονώσει, ανοίγουν τα παράθυρα, ανοίγουν τις πόρτες, βγαίνουν, βγάζουν φωτογραφίες με τον τάρανδο. Ο τάρανδος μετά έτσι εμπόδισε λίγο και την κυκλοφορία του δρόμου, πάτησε και σε ένα-δύο αυτοκίνητα πάνω, υπήρξε έτσι μια αναστάτωση, εμείς όμως σωθήκαμε και εγώ θα θυμάμαι για πάντα εκείνη την ημέρα ως τη μέρα που με κυνήγησε ένας τάρανδος. Αυτό ήταν το story time για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Εμένα δεν μου άρεσε καθόλου εκείνο το κυνήγι από τον τάρανδο, δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe, ένα like, ένα share. Φυσικά πατήστε και το notification bell γιατί η συχνότητα των βίντεο μου έχει αλλάξει. Μπορεί αυτό και να έχει πάλι κάποιες έτσι αλλαγές, οπότε μην ξεχάσετε να πατήσετε και το notification bell, κάνετε που κάνετε το subscription, είπα κάνετε που κάνετε το subscription, κάνετε που κάνετε το subscription. Τα είχα να σας πω λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο, μακριά από ταράνδους και μέχρι το επόμενο βίντεο, Candy has spoken! Μακριά από ταράνδους, μακριά από ταράνδους, μακριά από ταράνδους, μακριά από ταράνδους, μακριά από ταράνδους.